παιχνίδι της ομάδας σας που δεν κατάφερε να κάνει χαρούμενο τον κόσμο που ήρθε μαζικά στο γήπεδο. Ήταν με 0-1 από την αναγέννηση, η οποία κάνει στο πρωτάθλημα του σχολείου σας. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που ήρθε σε αυτό το τοπικό ντέρμπι και μας βοήθησε, μας έδωσε όθηση. Θεωρώ ότι ήταν ένα παιχνίδι μοιρασμένο, το πιο δίκαιο αποτέλεσμα θα ήταν ισοπαλία. Έγινε ένα παιχνίδι που είχε πάθος, ένταση, δύναμη, όπως είναι συνήθως όλα τα τοπικά ντέρμπι. Στο δεύτερο ημίχρονο δεν απειληθήκαμε καθόλου. Στο πρώτο δεχτήκαμε ένα τέρμα το οποίο θεωρώ κατά την άποψή μου πρέπει να ήταν offside, θα το δούμε στο βίντεο, δεν ξέρω αν έχω κανονίσει. Από εκεί και πέρα, στα τελευταία λεπτά είχαμε μια ευκαιρία να ισοφαρίσουμε και αυτό δεν ξέρουμε να το δούμε στο βίντεο. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε σίγουρα και μια ομάδα η οποία είναι πρώτη, είναι στις υψηλές θέσεις βαθμολογίας, δουλεμένη. Θεωρώ ότι τα παιδιά ανταποκριθήκαν πάρα πολύ καλά, τους αξίζουν συγχαρητήρια για την εικόνα τους και πολλά μπράβο. Όταν λέτε συγχαρητήρια, από την άποψη δεν παίξαν πάντως στο ποδόσφαιρο που ενδεχομένως θα περίμενε και ο κόσμος. Μιλάμε για μία ήττα σε ένα ντέρμπι. Πέρα από το offside, το οποίο ενδεχομένως να ήταν ή να μην ήταν, οι πληροφορίες λένε ότι δεν ήταν. Η άμυνα πιάστηκε στον ύπνο στη συγκεκριμένη φάση, δέχτηκε ένα φθηνό γκολ, θα λέγαμε. Ναι, αλλά εμείς είμαστε μια ομάδα η οποία θέλει να παίξει. Μην ξεχνάμε όμως ότι αυτό το γήπεδο δεν είναι για να παίξει. Είναι πολύ δύσκολο να παίξει. Όπως είδατε και η Καρδίτσα, που είναι μια καλή ομάδα, δεν μπόρεσε να παίξει αυτή. Άρα πήγαμε σε ένα παιχνίδι δύναμης, πάθους, που ήταν και ντέρμπι. Σε αυτό ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Στο αμυντικό κομμάτι επίσης πάρα πολύ καλοί. Για να δημιουργήσει το ποδόσφαιρο θέλει να έχει τις προϋποθέσεις του γηπέδου, οι οποίες αυτή τη στιγμή εμάς δεν μας βοηθάνε καθόλου. Για τη συνέχεια, ένα σχόλιο. Συνέχεια είναι δουλειά, πολλή δουλειά μέχρι να τελειώσει η χρονιά και όσο ψηλότερα τερματίσουμε. Αυτό είναι ο στόχος αυτή τη στιγμή. Ταυτόχρονα με το κύπελο που έχουμε και το παιχνίδι στις 19 του μηνός. Ευχαριστούμε.